Πάθος και επιθυμία. Είναι όντως ανασταλτικά για έναν άνθρωπο που επιθυμεί να έχει μία εντός εισαγωγικών πνευματική ζωή, ένα πνευματικό μονοπάτι. Καταρχάς το έχω πει, το λέω τελευταία στα βίντεός μου, ότι θεωρώ πως δεν υπάρχουν πνευματικά μονοπάτια και δεν υπάρχει σίγουρα πνευματική, για εμένα, πνευματική αφύπνιση ή πνευματική μεταμόρφωση. Μία αφύπνιση και κατ' επέκταση η μεταμόρφωση στην οποία οδηγεί είναι ολοκληρωτική. Σε όλα τα επίπεδα του είναι. Λοιπόν, περιλαμβάνει κατ' επέκταση και την επιθυμία, παύλα του πάθους. Περιλαμβάνει και τις δυνάμεις της επιθυμίας και του πάθους. Αυτό αληθεύει. Η επιθυμία και το πάθος δεν είναι αρνητικά συναισθήματα. Είναι, θα λέγαμε, η καύσιμη ύλη της ζωής μας. Είναι αυτό που τροφοδοτεί τα πάντα στη ζωή μας. Αν θέλουμε τώρα να μιλήσουμε για την ερωτική επιθυμία και το ερωτικό πάθος, για πάρα πολλά χρόνια εννοείται όπως γνωρίζουμε, οι θρησκευτικοί κύκλοι, θρησκευτικές ομάδες, εκκλησίες, πνευματικές σχολές υποστηρίζουν και πρεσβεύουν ότι πρέπει να με κάποιο τρόπο να αποσιωπήσεις ή να κατευνάσεις τη δύναμη της επιθυμίας μέσα στο σώμα σου, τα ένστικτα, τους πόθους κτλ. Αρχικά αυτό που έχεις να καταλάβεις είναι πώς λειτουργεί η επιθυμία. Δεν έχεις να καταστήλεις την επιθυμία. Η επιθυμία και σίγουρα η ερωτική επιθυμία πάει χέρι-χέρι με κάποιες βασικές ανάγκες του σώματος. Η ανάγκη του σώματος για απόλαυση είναι και αυτή μία ανάγκη. Για ικανοποίηση. Είναι και αυτή μία ανάγκη. Και δεν μπορεί να παραβλεφθεί. Δεν μπορείς έτσι εύκολα να την ξυριζώσεις. Είναι πάρα πολύ βίαιο. Είναι σαν να θέλεις να ξυριζώσεις, για παράδειγμα, την καρδιά σου. Να ξυριζώσεις τα μαλλιά σου, μία τρίχα. Είναι βάναυσο, βίαιο, επικίνδυνο και για πολλά χρόνια δυστυχώς αυτή η βιαιότητα προκάλεσε τελικά μέσα στους θρησκευτικούς κύκλους και τους πνευματικούς κύκλους τα τελείως αντίθετα αποτελέσματα. Γιατί εμπεριέχει ένα μόνιμο βιασμό του εαυτού να πάει κάπου όπου πρέπει να είναι. Όπου το άτομο προσπαθεί να είναι, προσπαθεί να φτάσει κάτι. Κατ' επέκταση, όχι. Μπορείς να έχεις κάλλιστα μια πνευματική, πλούσια πνευματική, εσωτερική ζωή, προτιμώ τον όρο εσωτερική ζωή, και εξωτερική ζωή. Μπορείς κάλλιστα να έχεις ανεπτυγμένες διανοητικές ικανότητες. Μπορείς κάλλιστα να αγαπάς το φαινόμενο της ζωής και να είσαι ένα με αυτό, να είσαι ένας απλός ζωντανός άνθρωπος και να έχεις μια καλή φυσιολογική ερωτική ζωή. Το γεγονός ότι πατάχθηκε τόσο πολύ η ερωτική επιθυμία είχε έναν στόχο και μόνο. Να την ισχυροποιήσει σε τόσο βαθμό που να περάσει στο άλλο άκρο και να καταλήγει να είναι κάτι που μας καίει. Έτσι. Οι άνθρωποι καταπιέστηκαν τόσο πολύ και ντροπιάστηκαν τόσο πολύ σε σχέση με αυτήν την παρόρμηση της επιθυμίας, της ανάγκης για απόλαυση, της ανάγκης για ικανοποίηση, της ανάγκης για τρυφερότητα, για συνύπαρξη. Καταπιέστηκαν τόσο πολύ σε σχέση με όλο αυτό, που εν τέλει, τελικά, οι κοινωνίες αφομοίωσαν το αντίθετο, το αντίπαλο δέος αυτής της τάσης και το πήγανε στα άκρα. Με μία επιθυμία, σεξουαλική, ερωτική επιθυμία, που άρχισε να μετατρέπεται σε διαστροφή. Κοντολογείς, οι άνθρωποι κατάφεραν επιτυχώς να μεταμορφώσουν μία φυσιολογική συνθήκη στη ζωή του ανθρώπου, να το μεταμορφώσουν σε διαστροφή. Από τη στιγμή και έπειτα που έγινε αυτό,
Κάθε τι φυσιολογικό μέσα στον άνθρωπο κατέρρευσε. Κάθε τι φυσιολογικό μέσα στον άνθρωπο σάπισε και μετατράπηκε σε ασθένεια. Γιατί έφτασε να ζητά ο άνθρωπος να το ικανοποιήσει στην υπερβολή του. Αυτό σημαίνει πολύ απλά ότι απομακρυνθήκαμε από την φύση των πραγμάτων. Αυτό που αν υπάρχει κάτι που έχουμε να ανακαλύψουμε, με το οποίο πρέπει να επανασυνδεθούμε και το οποίο είναι ήδη εκεί και είναι μέσα μας, είναι η φύση των πραγμάτων. Με αυτό έχουμε να συνδεθούμε. Αν συνδεθούμε με τη φύση των πραγμάτων, η ζωή θα γίνει εξαιρετικά απλή. Θα αποκαλυφθεί σε μας σε όλη της την απλότητα. Όπως είπα σε περασμένο βίντεο, αν υπάρχει κάτι το οποίο υπάρχει για να αποκαλυφθεί, είναι η ίδια η ζωή αυτή καθεαυτή και η μεγάλη της απλότητα.